Καλησπέρα αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες. Η περιοχή μας, η περιοχή του Θριάσιου πεδίου προσφέρεται από την καπιταλιστική ανάπτυξη και την καπιταλιστική κρίση που γνώρισε για χρήσιμα και ασφαλή συμπεράσματα για την εργατική τάξη και το λαό της περιοχής και γενικότερα της πατρίδας μας. Συμπεράσματα που έχουν καθολική σημασία. Συμπεράσματα που μπορεί να διαμορφώσουν τα κριτήρια για ψήφο στις επικείμενες εκλογές. Συμπεράσματα που μπορούν να βοηθήσουν την ανάπτυξη του κινήματος, του ταξικού κινήματος, στις ανάγκες του σήμερα. Στην περιοχή αυτή, όπως είπε και ο γραμματέας προηγούμενα, αναπτύχθηκε μια πολύ μεγάλη, σε πολύ μεγάλη έκταση καπιταλιστική ανάπτυξη. Το 45% της βαριάς βιομηχανίας, μεγάλες και μικρότερες επιχειρήσεις κατά εκατοντάδες. Οι κυβερνήσεις που επέλεξαν αυτόν τον τρόπο μαζί με τους καπιταλιστές για ανάπτυξη έδωσαν γη και είδωρ. Αυτά που είπε προηγούμενα και ο γραμματέας. Επιχειρήσεις χτίστηκαν πάνω στον Αιγαλό, μπάζωσαν τη θάλασσα. Επιχειρήσεις χτίστηκαν ανάμεσα στα σπίτια, με επικινδυνότητα η μία δίπλα στην άλλη, χωρίς μέτρα για την προστασία του περιβάλλοντος, χωρίς μέτρα για την προστασία των εργατών στους χώρους δουλειάς. Ό,τι ήθελε το κεφάλαιο, τα βρήκε στο ακέραιο σε αυτή την περιοχή για την κερδοφορία του. Την ίδια στιγμή, αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, και είμαστε γνώστες σε αυτά, οι εργάτες που δούλεψαν μέσα σε αυτές τις επιχειρήσεις. Δούλευαν αφού εξασφάλισαν οι κυβερνήσεις αυτό με χαμηλά μεροκάματα, με ατέλειωτες υπερορίες, με ατέλειωτα ωράρια, Κυριακές, χωρίς αργίες, με σκληρή εκμετάλλευση, πολλές φορές χωρίς ένσημα, πολλές φορές με εργολαβίες οι οποίες δεν πληρώνονταν. Αυτή είναι μια πραγματικότητα που τη ζήσαμε εμείς που ζήσαμε, ζούμε και εργαστήκαμε στο Θριάσιο πεδίο. Οι εργάτες, πάρα πολλοί συνάδελφοι που δουλέψαμε μαζί μέσα στα εργοστάσια, δεν είναι απόψε μαζί μας, γιατί τους άρρωσαν πολύ νωρίς οι επαγγελματικές αρρώστιες. Πολλοί συνάδελφοι δεν είναι μαζί μας γιατί ακροτηριάστηκαν μέσα στα κάτεργα που εργάστηκαν. Πολλοί συνάδελφοι άφησαν την τελευταία τους πνοή μέσα στους χώρους δουλειάς, μέσα στα εργοστάσια. Αυτή είναι η αλήθεια και πραγματικότητα. Και πολλοί από αυτούς ξεψυχούσαν στο δρόμο μεταφερόμενοι στην Αθήνα. Γιατί σε αυτή την περιοχή, με την τόσο φημισμένη ανάπτυξη, δεν υπήρχε ούτε νοσοκομείο, ούτε σταθμός πρώτων βοηθειών. Αυτή είναι η αλήθεια. Πράγμα που είχε δώσει την δυνατότητα και την έμπνευση στον ποιητή, τον Νίκο Γκάτσο, τον Αξέχαστο, να γράψει για τον εφιάλτη της Περσεφόνης. Όταν ακούγαμε εδώ εμείς στην περιοχή τις σιρήνες των ασθενοφόρων να μεταφέρουν τους τραυματισμένους εργάτες, τα καμιόνια που μεταφέρουν, όπως είπε ο Γκάτσος, άδεια κορμιά, παιδιά και λάσματα. Για αυτή την περιοχή γράφτηκε. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό πλήρωσαν οι εργάτες στο καπιταλιστικό κέρδος. Ακόμα πρέπει να πούμε, μια και μιλάμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, που τόσο τη δόξασαν τα αστικά κόμματα και τη δοξάζουν σήμερα και η αυτοπροσδιοριζόμενη αριστερά του ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει να πούμε ότι εδώ σε αυτή την περιοχή πολλές φορές οι εργαζόμενοι έχασαν πάρα πολλά πράγματα
Και πρέπει να πούμε ότι εκείνος που κέρδισε και κέρδισε πάρα πολλά είναι το κεφάλαιο και μόνο το κεφάλαιο. Αυτή είναι η αλήθεια και η πραγματικότητα. Επίσης, είναι γνωστό σε όλους ότι οι επιχειρήσεις που σε αυτή την περιοχή επένδυσαν, που πάτησαν, πήραν γη και είδωρ, τα μεγαλύτερα ονόματά τους φιγουράρουν σήμερα στους μεγαλύτερους καπιταλιστές, όχι της ελληνικής ολιγαρχίας, αλλά και της παγκόσμιας ολιγαρχίας. Αυτή ήταν η καπιταλιστική ανάπτυξη, για να τη διαδεχτεί στη συνέχεια η καπιταλιστική κρίση, όπως τη ζήσαμε και τη ζούμε αυτή την περίοδο. Οι εργάτες, αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, πλήρωσαν ακόμη εδώ με την Ευρωπαϊκή Ένωση βαρύ τίμημα, που τη δόξασαν, όπως είπα προηγούμενα. Εδώ, από το 1980, με απόφαση της ΕΟΚ και του Ευρωπαϊκού Καρτέλ Άνθρακα Χάλιβα, έκλεισαν οι δύο μοναδικοί υψηκάμινοι στη χώρα μας, απολύθηκαν 1.500 εργάτες, αλλά οι εργοδότες πήραν αδρά αποζημίωση. Συρρυκνώθηκαν τα ναυπηγεία και πολλές άλλες επιχειρήσεις. Αυτή βέβαια είχε τη συνέχειά της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε όλα τα καλά της που ζούμε σήμερα. Σε αυτή την περιοχή όμως αναπτύχθηκε και ένα ρωμαλαίο, εργατικό, ζωντανό, ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα. Οι εργάτες από πολύ παλιά, αλλά κυρίως μετά τη δικτατορία, έδειξαν εμπιστοσύνη και κατά χιλιάδες ανέδειξαν στα σωματεία και στο εργατικό κέντρο τους κομμουνιστές πλειοψηφία, μαζί με φίλους, με οπαδούς και άλλους αγωνιστές που δεν συμφωνούσαν σε όλα μαζί μας, αλλά δεν γονάτισαν ποτέ και δεν έσκυψαν το κεφάλι απέναντι στους εκμεταλλευτές. Μέσα από αυτούς τους αγώνες κερδίθηκαν ανθυγινά επιδόματα, ανθρώπινα ωράρια, ρεπό για τους εργάτες, να πληρώνεται η κυριακάτικη αργία, μαζί με την τοπική αυτοδιοίκηση που τότε πάλι την πλειοψηφία ο λαός της Ελευσίνας έδωσε στους κομμουνιστές, έγιναν πολύ σπουδαίοι αγώνες για το περιβάλλον. Υποχρεώθηκαν οι βιομηχανοί να πάρουν μέτρα, να βάλουν φίλτρα, να βάλουν προστασία για τη θάλασσα, αλλά και το κυριότερο, να χτιστεί το νοσοκομείο και ο σταθμός πρώτων βοηθειών που είναι αποτέλεσμα αυτού του αγώνα. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, το συμπέρασμα από αυτή την ταξική σύγκρουση είναι, νομίζω, καθαρό. Όταν οι εργάτες σηκώνουν κεφάλι, όταν βάζουν ψηλά τον πήχη, όταν πιστεύουν στη δύναμή τους και όταν εμπιστεύονται εκείνους που δεν λυγούν στην ταξική πάλι, είναι σίγουρο ότι θα έχουν θετικό αποτέλεσμα. Αυτό πρέπει να γίνει και σήμερα. Η ενίσχυση του ΚΚΕ σε όλες τις εκλογές που έχουμε μπροστά μας και στις τρεις είναι βασική προϋπόθεση. Να ενισχυθεί το κόμμα, να ενισχυθεί το ταξικό κίνημα, να ενισχυθεί το λαϊκό κίνημα, να δυναμώσει η συμμαχία της εργατικής τάξης και του λαού για να μπορούν να αποκρουστούν πολιτικές αντιλαϊκές, για να μπορούμε να έχουμε νίκες, για να μπορούμε να ανοίξουμε ένα δρόμο που θα οδηγήσει την εργατική τάξη στην κατάργηση της εκμετάλλευσης, σε ένα δρόμο που ο παραγωγός του πλούτου θα πάρει στα δικά του χέρια την υπόθεση της οικονομίας και της ζωής του. Δυνατά αυτές τις μέρες που μένουν να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα για το κόμμα μας, που θα είναι ενίσχυση για το λαό, για την επόμενη δύσκολη πορεία που θα έχουμε μπροστά μας. Καλή δύναμη σε όλους.